Γεια σας και πάλι. Στη συνέχεια θα δούμε πώς προκύπτει αυτή η συχνότητα των 19,53 kHz ή 19.530 Hz μέσα από μια φόρμουλα που μας δίνει ο κατασκευαστής. Αυτή εδώ. Μας δίνει την τιμή της περίοδου του σήματος PWM και είναι αυτή εδώ, όπως είπαμε. Το PR2 είναι η τιμή που λαμβάνει ο καταχωρητής περίοδου. Εδώ μπορούμε να βάλουμε την τιμή 255 που είναι η μέγιστη τιμή που μπορεί να λάβει, συν 1 μας κάνει 256. Μετά έχουμε 4 επί TAF oscillator. TAF oscillator είναι η ποιότητα λαντοτής που χρονίζει το τσιπάκι, όπως είδαμε πριν. Είναι 20 MHz, 20 εκατομμύρια κύκλους. Η περίοδος λειτουργίας του είναι 20 exponent 6, 20 εκατομμύρια κύκλοι. Η περίοδος είναι το αντίστροφο της συχνότητας. Είναι 1 προς χ δηλαδή. Είναι αυτή. Αυτό εδώ είναι 50 νανοσέκοντο. Το πολλαπλασιάζουμε με το 4 και μας βγάζει επί 4 200 νανοσέκοντο. Οπότε εδώ γράφουμε δύο επί 10 συμπλήν 70. Εδώ στο TMR2 scale value βάζουμε τη μονάδα επί 1. Θα εξηγήσουμε μετά γιατί τα βάζουμε αυτές τις τιμές. Επομένως έχουμε 2 επί 10 στην πλην 7 επί 256 ίσον 5,12. Να το κάνουμε πιο... Έχουμε αυτή την τιμή. Η μονάδα εδώ, ό,τι και να πολλαπλασιάσουμε, θα μας δώσει το ίδιο. Επομένως, αυτό είναι η περίοδος σε χρόνο, το time, του module PWM. Αυτή την περίοδο παράγει. Ποια είναι η συχνότητα τώρα του module, το frequency? Η συχνότητα του module είναι το αντίστροφο της περίοδου. Άρα, εκείνο που έχουμε να κάνουμε είναι να αντιστρέψουμε αυτό. 1 προς χ. Και τι βρήκαμε? 19.531. 19.531,25 Hz ή 19,531 kHz. Πάμε εδώ. Και βλέπουμε ότι πράγματι έχουμε 19,530 kHz. Τώρα, γιατί θέσαμε αυτές τις τιμές? Στο prescaler του timer θέσαμε την τιμή 1. Γιατί βλέπουμε ότι
αν βάζαμε τιμή 4 ή 16, θα παίρναμε μικρή συχνότητα. Εμείς θέλαμε να πάρουμε την υψηλότερη συχνότητα που εξηγήσαμε τους λόγους στο προηγούμενο βίντεο. Η υψηλότερη δυνατή σε αυτή την περίπτωση είναι 19,53 kHz. Επομένως, θέτοντας στο prescaler τη μονάδα, λαμβάνουμε αυτή την τιμή. Επίσης, η τιμή που βάλαμε στον καταχωρητή περίοδου PR2 είναι FF16, δηλαδή 255, που είδατε στον τύπο. Εδώ, το 255 συν 1 προσθέτει μετά και γίνεται 256. Το 255, γιατί αυτή η τιμή? Γιατί αυτή είναι η μέγιστη. Αν βάλουμε κάποια μικρότερη τιμή, το 3F παραδείγματος χάρη, θα έχουμε υψηλότερη συχνότητα στο PWM. Και δεν το θέλουμε αυτό, είπαμε. Εξήγησα τους λόγους στο προηγούμενο βίντεο. Επίσης θα χάσω και resolution, θα πάω στα 8 bit. Οπότε αυτές τις τιμές είναι που επαληθεύουν το νούμερό μου. Prescaler 1, PR2 value 255 ή FF 16, για να έχω και το maximum resolution το 10 bits. Επίσης, έχουμε άλλο έναν τύπο εδώ, ο οποίος μας δίνει το resolution. Μπορούμε να κάνουμε επαλήθευση χρησιμοποιώντας αυτόν τον τύπο. Έχουμε το λογάριθμο ενός κλάσματος. Το κλάσμα είναι η συχνότητα λειτουργίας του ταλαντωτή χρονισμού, τα 20 MHz δηλαδή, προς τη συχνότητα του PWM. Και παρονομαστή έχουμε το λογάριθμο του 2. Επειδή ο λογάριθμος έχει βάση το 2 και log2 κάνει 1, αυτό δεν έχει, μπορούμε να το διαγράψουμε, οπότε μας μένει ο αριθμητής. Όλο αυτό, όταν το λύσουμε, παίρνουμε το resolution σε bits. Επειδή όμως ο λογάριθμος είναι διαδικός και το κομπιουτεράκι μας δεν μπορεί να τον λύσει, λύνει δεκαδικούς ή φυσικούς λογαριθμούς, θα κάνουμε μια αλλαγή βάσης. Και έχουμε αυτό να ισούται με ln, που είναι ο φυσικός λογαριθμός, f oscillator προς f PWM για ln2. Αυτό προκύπτει από μία ιδιότητα των λογαρίθμων. Και έτσι έχουμε την αλλαγή βάσεως. Λύνουμε αυτό με το κομπιουτεράκι μας σε φυσικό λογαριθμό πια και έχουμε το F oscillator, από ό,τι είπαμε, είναι 20 MHz, 20 exponent 6, δια 19.531 Hz που υπολογίσαμε στο προηγούμενο. Αυτό μας δίνει αυτό το νούμερο. Αυτό το νούμερο το λογαριθμούμε τώρα με το φυσικό λογαριθμό ln και παίρνουμε αυτό το αποτέλεσμα. Το διαιρούμε με το λογάριθμο του 2, δια 2 το λογαριθμίζουμε και το 2 με το φυσικό λογαριθμό και έχουμε τελικό αποτέλεσμα το 10,00 κτλ. Το 10 που είναι τα bits. Ίσον 10 bits. Και έτσι επαληθεύσαμε το resolution που βρίσκεται εδώ. Τα 10 bits που αντιστοιχούν σε αυτές τις τιμές.
σε αυτή τη στήλη. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Στο επόμενο βίντεο θα ασχοληθούμε λιγάκι πιο ενδελεχώς με τους καταχωρητές που χρησιμοποιεί το PWM, συγκεκριμένα η μονάδα CCP1. Θέλω να δούμε κάποια πραγματάκια σε βάθος, γιατί θα χρειαστούν στην μετέπειτα πορεία που θα δούμε τον κώδικα, πώς προγραμματίζουμε δηλαδή αυτό το module.